Μια ερώτηση. Γιατί τους ανθρώπους που τους προσφέρουμε πάρα πολύ αγάπη, τρυφερότητα, στοργή, φροντίδα, στην αρχή τη δέχονται και μετά απομακρύνονται και γίνονται και αχάριστοι? Μιλάμε για ένα συγκεκριμένο άτομο ή μιλάμε γενικώς? Μιλάμε και γενικώς αλλά και συγκεκριμένα. Δηλαδή υπήρξε ένα άτομο το οποίο πίστευε ότι του έλειπε αγάπη, φροντίδα, στοργή, τρυφερότητα από το σπίτι του. Όλα αυτά νομίζω ότι της τα πρόσφερα και στην πορεία απομακρύθηκε και ήταν και αχάριστη. Έγιναν και κακιά. Εσύ γίνεσαι? Εγώ έγινα κακιά. Τώρα μου θύμισες πολύ έτσι ωραία λόγια που ταιριάζουν σε αυτή την περίπτωση. Έχουμε έναν συγγραφέα της ρώσικης λογοτεχνίας, ο Λев Τολστόι, έλεγε: αν ξαφνικά έγινες κακός για κάποιον, αυτό σημαίνει που έχεις προσφέρει πάρα πολύ αγάπη ή πάρα πολύ καλοσύνη. Τώρα θα μου πεις πώς είναι δυνατόν. Είναι δυνατόν. Όμως πριν να σε απαντήσω θέλω να μου πεις λιγάκι σε τι συνθήκες ήταν ο άνθρωπος όταν ήταν στα παιδικά του χρόνια. Δύσκολες συνθήκες. Στερημένος, χωρίς φροντίδα, χωρίς αγάπη, χωρίς οικογενειακή γαλήνη, με γονείς δύστροπους, χωρίς τα απαραίτητα υλικά αγαθά, δύσκολα παιδικά χρόνια. Ωραία. Απ' την αρχή όμως μου είπες που αναγνώρισε, του άρεσε ας πούμε η προσφορά σου και μετά άρχισες. Και μετά άρχισε να κακιώνει, να είναι δύστροπος, να μην τα δέχεται και στο τέλος να αναρωτιέται γιατί του τα προσφέρω και να φτάσει σε σημείο να με αποκαλέσει ότι είμαι και κακιά. Να σε ρωτήσω κάτι, σε αρέσουν τα αγγλικά, τώρα άσχετα? Έτσι και έτσι. Έτσι και έτσι. Εμένα μου αρέσουν, ξέρεις. Πάρε να κεραστείς, είναι από τη Ρωσία. Ευχαριστώ. Πάρε κι άλλο. Πάρε κι άλλο. Όχι, εγώ θέλω να πάρεις, πώς είναι δυνατόν. Πάρε κι άλλο. Πάει όμως, Πάει. Και αυτό πάρε. Και γενικώς αυτά που σου δίνω φάει τώρα φάει. Γιατί γελάς? Γιατί μου λες φάει. Μπορείς να φας όλα αυτά? Όχι. Γιατί? Αφού μ' αρέσει το γλυκό, γιατί να μην φας? Είδες, απαντάς τώρα μόνη σου στην ερώτηση. Όταν ένα παιδί από την οικογένειά του έχει στηριχτεί από αγάπη, φροντίδα, τόση αγάπη που του δίνεις, λογικό είναι που είναι κάτι ξένο γι' αυτό. Καταλαβαίνεις? Ναι. Είναι πάρα πολύ ξένο και δεν μπορεί να μεταχειρίζεται. Και αν μέσα του υπάρχει και μία πεποίθηση, βέβαια λάθος πεποίθηση, δεν αξίζω γιατί οι ίδια οι γονείς δεν το προσφέρανε αυτό που έπρεπε να προσφέρουν, τρυφερότητα, αγάπη, έτσι, φροντίδα, ή ίσως προσφέρανε όχι στο ποσότητα που θα έπρεπε να πάρει ένα παιδί. Λογικό είναι που του είναι πάρα πολύ ξένο. Και αν υπάρχει και αυτή η πεποίθηση, σε περισσότερες περιπτώσεις υπάρχει αυτό μέσα, υποσυνείδητα, που εγώ δεν αξίζω, ξαφνικά τον μπουκώνεις με όλη την δόση που το δίνεις. Όπως εγώ αυτή τη στιγμή καλή ώρα σε μπουκώνω, σου λέω φάε. Και μου λες δεν μπορώ, θα σκάσω. Και εγώ κάθομαι τώρα και σκέφτομαι, καλά είναι δυνατόν εγώ που την προσφέρω αυτό που είναι ωραίο και καλό για μένα, έτσι. Αυτή να με λέει, θα σκάσω. Έτσι κάνεις σε αυτή την περίπτωση κάνεις εσύ τώρα. Γιατί ο άλλος δεν δέχεται την αγάπη που προσφέρω εγώ. Και εδώ πάλι σου λέω, ναι μεν, έχεις δίκιο, μοιραζόμαστε αυτά που μας περισσεύουν. Σε περισσεύει αυτή η αγάπη. Θέλεις να δίνεις. Πολύ καλά. Σε καταλαβαίνω. Αλλά δώσεις με δόσεις που μπορεί ο άλλος να χωνέψει. Γιατί από πρώτη στιγμή κολακεύεται, του αρέσει, γιατί είναι κάτι καινούριο, αρχίζει και αναγνωρίζει που υπάρχει κάτι πολύ πιο ωραίο, νόστιμο, καλό, αλλά όταν δίνεις με
με την ποσότητα που δεν μπορεί ο άλλος να χωνέψει και να δέχεται, λογικό είναι που ή θα απομακρύνεται γιατί το μπουκώνεις ή κάποια στιγμή θα νιώθει υποχρεωμένος και επειδή δεν μπορεί να σε δώσει ακριβώς αυτό που τον προσφέρεις, απομακρύνεται. Οπότε θέλει μέτρα. Ό,τι και να κάνουμε θέλει μέτρα. Όχι υπερβολές. Κάποιοι θα μου πούν δεν υπάρχει πολύ και λίγο ή αγαπάς ή δεν αγαπάς. Ναι, συμφωνώ. Αλλά και εδώ θέλει προσοχή. Αν ο άλλος δεν είναι έτοιμος να το πάρει, όσο και να δίνεις, του κάνεις κακό. Τον μπουκώνεις. Τι άλλη ερώτηση θα ήθελες να μου κάνεις? Πώς μπορούμε αυτούς τους ανθρώπους να τους βοηθήσουμε? Εκτός να τους δίνουμε λίγο όπως λες. Κοίταξε να δεις, να βοηθήσουμε δεν μπορούμε αν ο άλλος δεν θέλει να βοηθήσει. Αν ο άλλος δεν θέλει να μάθει, να αντέχεται, να παίρνει αυτό που του προσφέρουμε, πρέπει να σεβόμαστε την επιλογή του. Δηλαδή, αν ο άνθρωπος βλέπω που δεν μπορεί να αντέχεται αυτά που του λέω, του δίνω, κρατάω μία απόσταση. Κρατάω μία απόσταση μέχρι να καταλάβει την έλλειψη και μετά ξαναέρχεται ο συνήθως. Αν δεν έρχεται, τον εύχομαι, το προσεύχομαι να είναι καλά. Κράτα μία απόσταση. Πάρα πολύ ανοίγεσαι, πάρα πολύ δίνεις, ξέρω που περισσεύει η αγάπη σου, θέλεις να φροντίζεις να κάνεις, αλλά υπάρχουν τόσα άλλα άτομα που πραγματικά έχουν ανάγκη. Πάνε στο χωριό το ΣΟΣ, πάνε σε οποιοδήποτε γεροκομείο που κάθονται παππούδες και περιμένουν ποιος θα έρθει να κάθεται και να κουβεντιάζει μαζί τους. Μόνο να κουβεντιάζει, δεν θέλουν ούτε προσφορά ούτε τίποτα. Πάρε 10 κιλά μπανάνες, μοίρασε τους από μία μπανάνα, θα χαρούν και θα σε περιμένουν να πας. Άρα πρέπει όλα τα πράγματα να τα κάνουμε με μέτρο. Μπράβο. Πρέπει να υπάρχει μια χρυσή. Δεν μπορούμε από μια άκρη στην άλλη να πάμε. Ή δεν μπορώ να σου πω, ξέρεις, καθόλου μη κάνεις. Δεν μπορείς, αν σου περισσεύει πρέπει να μοιράζεσαι. Και εγώ σε καταλαβαίνω γιατί είμαι ένας από τους τέτοιους ανθρώπους. Δηλαδή όταν η αγάπη ξεχυλίζει που λέει ο λόγος, κάπου πρέπει να δώσω. Δίνω και στα παιδιά μου και στα εγγόνια μου και παντού δίνω. Αλλά όταν βλέπω που είναι κάπου που δίνω και δεν με χρειάζεται αναγνώριση, όπως και εσένα πιστεύω δεν σου χρειάζεται. Αλλά βλέπω που το καλό μου έρχεται εναντίον μου, τότε κρατάω απόσταση. Δεν είναι έτοιμος ο άνθρωπος να πάρει και δεν φταίει γιατί έχει μεγαλώσει σε συνθήκες που δεν έχει καταλάβει τι του προσφέρεις και δεν μπορεί να τα παίρνει γιατί δεν